Μιλάμε για τον κύριο Χουμπ Στέφενς που μας ακούει τώρα στη Γερμανία, στην Ολλανδία. Γρηγόρη, να τον καλησπερίσουμε. Good morning, Mr. Stephens. How are you? Hello. It is fine. Everything okay? Καλησπέρα. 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 Ελληνικά, έτσι. Λοιπόν, Γρηγόρη, μας είπε και νωρίτερα η Ελένη που τον βρήκε ότι με το που άκουσε την κλήρωση χαμογέλασε και είπε αυτό είναι το ποδόσφαιρο. Θέλει να μας πει την πρώτη του σκέψη, το πρώτο του συνέστημα. Mr. Stephens, can you make a first comment about the draw of Europa League? Schalke will face again Schalke. Yeah, it is a nice draw. Yeah, a few years ago we play with PAOK, even so against Schalke, and in that time that we are playing with PAOK against Schalke, we have no spectators in the stadium. Mm-hmm. That was proved very difficult for PAOK in that game, that we have no the support from our fans. Mm-hmm. But now, I think, for both teams, I think it is a very difficult draw. Okay. Αυτό που λέει είναι ότι εννοείται ότι είναι μια πολύ ωραία κλήρωση, ένα πολύ σημαντικό παιχνίδι. Βέβαια, επειδή αναφέρθηκε και ο ίδιος στο γεγονός ότι οι δύο ομάδες έχουν αντιμετωπίσει μια την άλλη στο παρελθόν, υπενθύμισε ότι τότε που ήταν εκείνος ο προπονητής στον ΠΑΟΚ, ο ΠΑΟΚ δεν είχε δυνατότητα να έχει τον κόσμο του στο γήπεδο, έπαιξε χωρίς κόσμο, τώρα θα είναι λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Σίγουρα λέει ότι είναι μια δύσκολη κλήρωση και για τις δύο ομάδες. Γρηγόρη, να του θυμίσουμε αυτό που θυμόμαστε εμείς από τα δύο παιχνίδια. Το πλασέ του Στοχ στο 2-2, το θυμάται? Την ευκαιρία που βγήκε out. Mr. Stephens, also we and also the fans of PAOK can't forget the shot of Stoch. Do you remember that? I remember. When the score was 2-2 in Tuba, not because that was a very big chance. Yeah, of course, we had a chance, and even so, the referee gave them a goal with a handball, and even so, they give not us a penalty kick. No, it was a very game from both sides that you can win, but Schalke was a little bit lucky than PAOK. Μαζί με ότι ποιος μπορεί να ξεχάσει αυτή την φάση, ήταν πολύ μεγάλη ευκαιρία. Εκτός από αυτό, δεν μπορεί να ξεχάσει ο ίδιος το γεγονός ότι υπάρχει γκολ της Σάλκη το οποίο δεν έπρεπε να μετρήσει, και μια φάση στην οποία δεν ήταν άδικο αυτό που συνέβη για τον ΠΑΟΚ. Και γενικά θεωρείται ότι εκείνο το παιχνίδι ήταν πολύ ανοιχτό και τελικά κατάφερε και με αρκετή δόση τύχης να χαμογελάσει η Σάλκη και να είναι αυτή που θα περάσει. Λογικά παρακολουθεί τη Σάλκη. Μπορεί να μας πει αυτό που εμείς βλέπουμε, γιατί είναι δέκατη στην Bundesliga? Mr. Stephens, we have seen that Schalke is in the 10th position in Bundesliga. Do you watch the games of Schalke? Can you tell us some things more about the team and the condition of the team? Can you explain the reason that the team is not in the first positions? Now they in the beginning they lose five games. Yeah, the first five games they lose. While there's a new trainer, a new manager, and they have a lot of new players, and they must build a new team. And that is the reason that they starting not so well. But I saw Schalke yesterday against Bayer Leverkusen. And Schalke playing well, but in the fifth minute, they lose a player. They must play with Naldo. Players. Naldo was out with a red card. But even so, Schalke was playing a well game. In the last minute, Leverkusen make the 1-0. Yeah, and that was disappointed for Schalke. But Schalke had a good team. Even so, the Bundesliga is a good competition. Yeah, and I think Schalke had in the future a good team. And even so, after this year, they have 2 months to go for the game against PAOK.
I think they built further on the team, and I think Schalke is a good team. Okay. Αυτό που μας λέει είναι ότι ήταν, είναι ιδιαίτερη χρονιά για την Σάλκη, γιατί στο ξεκίνημα που είχε 5 συνεχόμενες ήττες, εξηγείται σε μεγάλο βαθμό γιατί μιλάμε για μια ομάδα με καινούριο προπονητή, με αρκετούς νέους παίκτες και με νέο τεχνικό διευθυντή. Ναι. Στην πορεία έχει βελτιωθεί η κατάστασή της, έχει παρακολουθήσει ο ίδιος το τελευταίο της παιχνίδι κοντά στην Bayer Leverkusen, στο οποίο η Σάλκη έπαιξε πάρα πολύ καλά, αρκετά καλά πιστεύει ότι παίζει και στα τελευταία της παιχνίδια, ωστόσο όπως και στο παιχνίδι με την Leverkusen, έχει δεχτεί ένα γκολ στο τέλος και σίγουρα υπάρχει ένα αποτέλεσμα το οποίο δεν την αντιπροσωπεύει. Θεωρεί ότι μέχρι να αντιμετωπίσει τον ΠΑΟΚ σε παιχνίδι που θα γίνει, στα παιχνίδια που θα γίνουν μετά από 2 μήνες, σίγουρα θα είναι μπορεί να είναι βελτιωμένη. Είναι σίγουρα μια πολύ δυνατή ομάδα, έτσι κι αλλιώς συμμετέχει σε μια δυνατή διοργάνωση όπως είναι η Bundesliga, οπότε όλο αυτό από μόνο του εξηγεί ότι η Σάλκε είναι ένας δυνατός αντίπαλος. Πρώτον, υπάρχει περίπτωση να τον δούμε στα 2 παιχνίδια, να τον δούμε ξανά στην Τούμπα, να έρθει έστω ως θεατής. Και δεύτερον, αν πρέπει να εστιάσουμε σε κάποιους παίκτες, πού πρέπει να δώσουμε βάση για τη Σάλκε? Mr. Stephens, the first question is, are you going to watch one of the two of that matches between PAOK and Schalke? I think so. I think I'm in Germany, then I'm in stadium. Perhaps I come in even so to Thessaloniki. I don't know exactly, but why not? Believe me, it is 20 years ago that Schalke won the UEFA Cup. And this year it is the time to win again the UEFA Cup. Yeah, that's live in Gelsenkirchen by Schalke. They won't win the UEFA Cup again. And nice. It is very, very nice to see that it is 20 years ago. Okay. Πολύ ενδιαφέρον. Την πρώτη ερώτηση που του κάναμε, ότι ναι, θα το χαρώ πάρα πολύ να παρακολουθήσω ένα από τα 2 παιχνίδια. Πιστεύω ότι στη Γερμανία θα είμαι σίγουρα και θα δω εκείνο τον αγώνα. Πολύ πιθανό ή θα προσπαθήσω να δω και το αν θα έρθω στην Τούμπα, να δω και το δεύτερο και το παιχνίδι που θα γίνει στην Θεσσαλονίκη. Τονίζει ότι είναι ιδιαίτερη η χρονιά. Συμπληρώνονται 20 χρόνια από την κατάκτηση του κυπέλου ΕΦΑ τότε, από την Σάλκη, οπότε στο Γκελσενκίρχεν είναι κάτι το οποίο θέλουν να επαναλάβουν και ενδεχομένως ένα έξτρα κίνητρο να προχωρήσουν φέτος στην διοργάνωση. Να το κατακτήσουν και φέτος. Να φτάσουν και φέτος μέχρι και την κατάκτηση. Τότε ήταν εκείνος, να θυμίσουμε, στον πάγκο. Mr. Stephens, can you help us and tell us in your opinion some key players of Schalke? Of course, they have a good goalkeeper, and they play in another style. They play with three central defenders, and the backs on the left and the right side are midfield players. They're playing with one forward and on the outside two wingers. And they try to play a good combination from out the midfield in the offense. Yeah, they have a lot of good players. Believe me, they have even so some players with an injury on this moment, and I think in 2 months they are back. And I think Schalke had, what I said, a good team. And I think it very difficult for PAOK to come in further in these 2 matches. Μάλιστα. Okay. Μας είπε ότι είναι μια ομάδα η οποία παίζει 3 αμυντικούς, έχει πολύ καλό goalkeeper, η δύναμή της βρίσκεται στην μεσαία γραμμή, έχει ποδοσφαιριστές οι οποίοι στα πλάγια, στην άμυνα και το δεξί μπακ και το αριστερό μπακ, παίκτες ουσιαστικά που καλύπτουν την θέση στην πλευρά, γιατί αν παίζει με 3 αμυντικούς προφανώς θα μιλάμε για full back, είναι παίκτες που παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο και είναι πολύ κομβικοί, δεν μπαίνει στην διαδικασία να ξεχωρίσει κάποιον συγκεκριμένα και να ονοματίσει. Μας λέει ότι αυτή τη στιγμή η Σάλκε έχει και κάποιους τραυματίες ενδεχομένως όταν θα αντιμετωπίσει τον ΠΑΟΚ, ναι, να είναι σε καλύτερη κατάσταση αυτή, οπότε να έχει επιπλέον λύσεις, και ουσιαστικά περιγράφει ένα αρκετά πλήρες ρόστερ με πολλούς και ποιοτικούς ποδοσφαιριστές, οπότε με αυτόν τον τρόπο νομίζω ότι δίνει μια απάντηση που βεβαιώνει και αυτό που είπε νωρίτερα, ότι είναι μια ποιοτική ομάδα, ανεξάρτητα αν αυτή τη στιγμή βρίσκεται στη 10η θέση. Όχι, είπε στο τέλος ότι είναι πολύ δύσκολο για τον ΠΑΟΚ να συνεχίσει.
Είναι η εκτίμησή του. Επειδή ταλαιπωρούμαστε ακόμα στον ΠΑΟΚ, μπορεί να μας πει με απλά λόγια το τι ακριβώς πιστεύει ο ίδιος ότι ο ΠΑΟΚ κάνει λάθος κάθε χρόνο και δεν μπορεί να χτίσει μια ομάδα υψηλών προδιαγραφών. Ο ίδιος τι συμπεράσματα έχει βγάλει και από την παρουσία του εδώ πέρα και τι πιστεύει ότι είναι το βασικό λάθος που συμβαίνει. Ποιο πιστεύει ότι είναι. Mr. Stephens, ΠΑΟΚ still cannot achieve his goals and we would like your help and your opinion. In your opinion and in your conclusion, can you tell us which is the main reason that the team cannot be attractive and also cannot achieve his goals, its goals? No, but yeah, but believe me, it is a game. It is over two matches, and it is not a competition. It is two matches, and when you have a good day, you can even so score against Schalke. Yeah, Pauk had even so I think chances against Schalke, but normally I think 60-40 in present. Schalke is the better team, but even so, Park had the chance to make goals against Schalke. Γρηγόρη, αν θες να επαναλάβεις γενικά την ερώτηση, γιατί μάλλον δεν κατάλαβε. Mr. Stephens, generally, we would like from you to tell us your conclusion, because you were a coach of Park. Which is the main reasons? Which is the main reason, or which are the reasons that the team cannot be according to today, attractive and competitive, because nowadays PAOK cannot achieve his goals. Can you tell us the reason? No, but I cannot give a conclusion about PAOK. Well, I see PAOK not so much. Yeah, I have see PAOK only sometimes in television, but not more. I cannot give a conclusion about PAOK on this moment. I can tell you about PAOK from a few years ago, but not now. I know PAOK had a young team, yeah, and another team than in that time that I was a coach of PAOK. And now to give a conclusion about PAOK is very difficult for me. Okay. Μας λέει ότι δεν παρακολουθώ πάρα πολύ και όλους τους αγώνες της ομάδας, οπότε δεν μπορώ να καταλήξω σε ένα συνολικό συμπέρασμα. Μιλώντας όμως για το διάστημα στο οποίο ήμουν εγώ στην ομάδα, θεωρώ ότι ενδεχομένως ένας λόγος, ένας βασικός, μια μυαλική αιτία ήταν το γεγονός ότι είχαμε και μια αρκετά νεαρή ομάδα, οπότε μπορεί αυτό να μας επηρέασει. Για να κλείσουμε, μια τελευταία ερώτηση. Θεωρεί ότι εκείνο τον Μάρτιο που αποφασίστηκε να λυθεί η συνεργασία ήταν βιαστική η απόφαση, έτσι έπρεπε, δεν πήγαινε άλλο? Τι θυμάται από εκείνο το σκηνικό μετά τα μάτς με την Μπενφίκα ήταν τότε? Mr. Stephens, do you remember after the games with Benfica that you have an end with in the cooperation with PAOK, and we would like to ask you if you believe some years after that this was a good choice, a good decision, or it was a rapid decision. No, I think it was a decision from the people in front, yeah. And Mr. Savidis had said to me he was disappointed about the game over Benfica. But Benfica was that time a very good team, and I think we had even so playing well in the two games, and we had even so our chances. But Benfica was the better, and Benfica go further, and that we are wasing out after the two games against Benfica. It was disappointed, of course, but I think the decision what they make, that is disappointed for me on that time. But I must say, I have a lot of friends in Saloniki,
And even so, in the future, I will be have friends in Thessaloniki. Even so, Mr. Savvidis is a friend for my life, and I will and I hope that I can see him when Schalke is playing against PAOK. Μάλιστα. Λοιπόν, τον ευχαριστούμε και μετά να μεταφράσουμε. Thank you very much for that conversation, and we hope to see you also in Germany and also in Thessaloniki. Okay, thank you very much. Thank you, Mister. Thank you very much. Bye bye. Bye. Καλησπέρα. Γεια σας, γεια σας. Η τελευταία απάντηση που μας δίνει είναι το ότι τότε ήταν μια απόφαση που πήραν αυτοί που διοικούσαν την ομάδα και σίγουρα ο κύριος Σαββίδης. Mm-hmm. Μου είχε πει ο κύριος Σαββίδης ότι δεν έμεινε καθόλου ικανοποιημένος με την εμφάνιση που είχε η ομάδα στους δύο αγώνες που έδωσε με την Μπενφίκα. Δεν ήταν κακός, δεν ήταν κακός ο ΠΑΟΚ στα εκείνα μάτς. Δεν μπορούσε όμως, δεν μπορούσε. Το ίδιο λέει και ο κύριος Στέφανης, γιατί υποστηρίζει ότι εγώ θεωρώ ότι είχαμε τις ευκαιρίες μας, ότι απλά αντιμετωπίσαμε μια ομάδα που ήταν καλύτερη από εμάς. Μας τελικά δεν καταφέραμε να πάρουμε την, να πάρουμε την πρόκληση, και νομίζω ότι ουσιαστικά αυτό έχει δώσει σαν αιτία στο λόγο τον οποίο έφυγε από τον ΠΑΟΚ. Πάντως τόνισε ότι για μένα η Θεσσαλονίκη είναι ένα πολύ φιλόξενο μέρος. Είχα, έχω και θα έχω φίλους, και νομίζω ότι φίλος μου είναι και ο κύριος Σαββίδης, ένας άνθρωπος με τον οποίο το γνώρισα, συνεργάστηκα και παραμένουμε κάποιοι δεσμοί φιλίας μεταξύ μας, και θα χαρώ πάρα πολύ να τον δω από κοντά και στα παιχνίδια του ΠΑΟΚ με την Σάλκη.